Ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του It's a Dog Friendly Podcast. Σήμερα θα έχουμε μαζί μας την Τατιάνα Γιομπαζολιά, κλινική ψυχολόγο, όπου έχει φτιάξει ένα πρόγραμμα, προσφέρει υπηρεσίες σε ανθρώπους που έχουν χάσει το κατοικίδιό τους και τους βοηθάει στη διαχείριση του πένθους τους. Και με αφορμή τον πρόσφατο χαμό του δικού μου σκύλου του Ρίτσαρτ, σκέφτηκα ότι είναι μια ευκαιρία να γνωρίσουμε και αυτήν την υπηρεσία, να δούμε πώς μπορούν να βοηθηθούν άνθρωποι που βρίσκονται σε παρόμοια κατάσταση. Τατιάνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι σήμερα μαζί μας, να μιλήσουμε για αυτό το ευαίσθητο θέμα. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τι είναι το πένθος για ένα ζώο, πώς το προσδιορίζουμε? Το πένθος είναι μια διεργασία, θα το πω γενικά, που περνάμε όλοι όταν χάνουμε κάποιον ή κάτι στη ζωή μας. Μπορεί να είναι πρόσωπο, μπορεί να είναι ζώο, μπορεί να είναι μια κατάσταση. Μπορεί να είναι ένας χωρισμός, μια μετακόμιση, μια αλλαγή κατοικίας από μια χώρα στην άλλη. Όλα αυτά προκαλούν μια διεργασία πένθους στον άνθρωπο, συναισθηματικά. Συγκεκριμένα το πένθος για ένα κατοικίδιο, για μένα, δεν έχει καμία διαφορά από το πένθος για έναν άνθρωπο. Γιατί τα ζώα πλέον στη ζωή μας είναι πολύ κοντά και οι περισσότεροι άνθρωποι που ζουν με ζώα έχουν πολύ κοντινή σχέση μαζί τους. Ναι, είναι μαζί μας κάθε μέρα, όλη μέρα. Και το δέσιμο συνήθως είναι έτσι αρκετά έντονο, οπότε όταν έρθει αυτή η στιγμή, ο πόνος που βιώνει ο άνθρωπος δεν διαφέρει πολύ από τον πόνο που θα περάσει όταν χάνει ένα αγαπημένο του πρόσωπο. Για το σημερινό το επεισόδιο διάβαζα και κάποιες έρευνες και συνάντησα σε κάποια σημεία που αναφέραν ότι μερικές φορές είναι πιο δυνατό, πιο βαρύ, πιο μεγάλος ο πόνος για το ζώο παρά για έναν άνθρωπο που μπορεί να ζούσαν εξίσου κοντά με έναν άνθρωπο. Αλλά ήταν πιο δύσκολο να διαχειριστούν την απώλεια του ζώου. Αυτό πώς εξηγείται? Υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Τώρα δεν θα σταθώ τόσο στο ποσοτικό, ας πούμε, ποιο είναι το πιο έντονο πένθος από τα δύο, αλλά νομίζω ότι αυτό που κάνει τη διαφορά είναι η αγάπη βασικά. Το πόσο αγαπάς αυτό το πλάσμα. Μπορεί να ζεις με έναν άνθρωπο και με τους ανθρώπους τώρα μπλέκονται και άλλα συναισθήματα, όπως όλοι ξέρουμε. Με τα ζώα αυτό που νιώθουμε και αυτό που βιώνουμε είναι καθαρό. Και αυτό το συναίσθημα δεν το έχουμε με τους ανθρώπους. Είναι άλλου είδους η αγάπη. Μάλλον η ένταση του πένθους έχει να κάνει με την ένταση της αγάπης. Κατάλαβες. Οπότε το ότι τα ζώα έχουν κάποια χαρακτηριστικά, όπως ότι δεν μας κρίνουνε, μας αποδέχονται για αυτό που είμαστε. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς προς αυτά. Ενώ και με τον πιο αγαπημένο μας άνθρωπο, αν σκεφτείς, δεν θα είμαστε και ποτέ εντελώς ο εαυτός μας. Από την άλλη σκέφτομαι ότι εμείς όμως τους δίνουμε ανθρώπινα χαρακτηριστικά, κάνουμε κάποιες κρίσεις, τους βάζουμε κάποιες ταμπέλες. Για τα ζώα λες. Ναι, ισχύει. Δίνουμε δικά μας χαρακτηριστικά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι παίρνουν και από την προσωπικότητά μας, από ό,τι έχω παρατηρήσει εγώ. Νομίζω ότι ναι. Και το βλέπουμε και όλα, σίγουρα θα το έχεις δει εσύ πολύ περισσότερο από μένα, ότι όταν ο κηδεμόνας του ζώου περνάει δύσκολα, είναι αγχωμένος ή πώς επηρεάζεται το ίδιο το ζώο, έτσι. Είναι όπως θα επηρεαστεί και στην οικογένειά μας και ένα άλλο μέλος, άμα εμείς δεν είμαστε καλά ή ο άλλος δεν είναι καλά. Το συναίσθημα μεταφέρεται, μεταδίδεται. Και είναι και φοβεροί δέκτες τα ζώα του συναισθήματος των ανθρώπων. Το ίδιο συμβαίνει και με τα παιδιά. Είναι έτσι ευαίσθητοι δέκτες? Είναι ευαίσθητα τα παιδιά, ναι. Υπάρχει περίπτωση να είναι τόσο δύσκολος ο αποχωρισμός ενός ζώου γιατί αισθανόμαστε σαν να χάνουμε ένα παιδί επειδή το φροντίζουμε και τα ζώα, οι σκύλοι τουλάχιστον μας βλέπουν σαν τους γονείς τους. Αυτό έχει αποδειχτεί πια. Μήπως γι' αυτό είναι τόσο μεγάλος ο πόνος? Έχει να κάνει με τη φροντίδα που λες, ότι είναι ένα πλάσμα όπως και τα παιδιά που είναι εξαρτημένο από μας. Δηλαδή αν δεν του δώσεις φαγητό, δεν θα φάει. Το να φτάνουμε στο σημείο να τα προσωποποιούμε τόσο πολύ, δηλαδή ότι είναι το παιδί μου, είναι άλλο το ανθρώπινο παιδί και άλλο το παιδί, παύλα ζώο, το ζώο μας, το κατοικίδιό μας. Και σε αυτή την κατάσταση, όπως και σε όλες τη ζωή, υπάρχουν περιπτώσεις που ξεφεύγουν από το φυσιολογικό. Το δέσιμο με τα ζώα, εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ δυνατό, αλλιώς δεν θα έκανα και αυτή τη δουλειά, αλλά είναι άλλο το παιδί μου, άνθρωπος, και άλλο το ζώο μου. Έτσι. Αλλά το κομμάτι της φροντίδας
είναι ένα από αυτά τα στοιχεία που κάνουν την απώλεια αυτή να μοιάζει μετά πολύ δύσκολη, όχι να μοιάζει να είναι, και γιατί υπάρχει και η απώλεια μιας συγκεκριμένης ρουτίνας που υπήρχε πριν με αυτό το ζώο. Οπότε με αυτό που μου λες τώρα, μαζί με την απώλεια του ζώου χάνουμε και κομμάτια του εαυτού μας, της καθημερινότητάς μας, το ρόλο μας, τη ταυτότητά μας. Χάνουμε ένα κομμάτι, ναι, της καθημερινότητάς μας. Δηλαδή, εγώ αισθάνομαι σαν να είμαι μισός αυτή τη στιγμή, σαν να έχει φύγει ένα δικό μου κομμάτι. Έχω απολέσει ένα κομμάτι. Και αυτό μου δημιουργεί και πολύ έντονο θυμό. Είναι συχνό, το συναντάς συχνά, να υπάρχει θυμός μετά από μια απώλεια. Βέβαια, είναι ένα από τα στάδια του πένθους ο θυμός. Με τι αισθάνεσαι ότι είσαι θυμωμένος? Όχι με μένα, αλλά ούτε με τον Ρίτσαρντ. Με την κατάσταση, με το πώς έγινε, αισθάνομαι σαν να μου τον κλέψανε. Σαν να είναι άδικο όλο αυτό που έγινε έτσι ξαφνικά και δεν μπορώ να το δικαιολογήσω, δεν μπορώ να το αιτιολογήσω και αυτό μου προκαλεί έναν πολύ έντονο εκνευρισμό. Αυτό πώς μπορώ να το διαχειριστώ, τι πράγματα θα μπορούσα να κάνω ή απλά να το αφήσω σιγά σιγά να μαλακώσει μόνο του. Ναι. Από την άλλη φοβάμαι ότι αν σταματήσει αυτό και ο πόνος που νιώθω και ο θυμός, θα είναι σαν να κόψω κάθε σύνδεση με τον Ρίτσαρντ. Δηλαδή, σαν αυτό που μου έχει μείνει τώρα από τον Ρίτσαρντ, να είναι ο πόνος. Και αν τον χάσω, θα χάσω και τον... Θα τον ξεχάσεις, φοβάσαι, αν σταματήσεις να πονάς? Θα τον ξεχάσω, θα τον προδώσω, θα τον απογοητεύσω. Οπότε μπερδεύονται λίγο ενοχές, θυμός, μαζί με τη θλίψη. Οι ενοχές είναι πολύ κοινό συναίσθημα σε όλους τους ανθρώπους που χάνουν ζώα και ανθρώπους, αλλά ας μιλήσουμε για τα ζώα εδώ. Όλοι βιώνουν ενοχές, ανεξάρτητα από τον τρόπο με τον οποίο έφυγε το ζώο και κυρίως για τις περιπτώσεις της ευθανασίας. Λένε, πήρα τη σωστή απόφαση, έπρεπε, δεν έπρεπε. Διάβασα γι' αυτό. Ναι, τι έκανα, αυτό, έχω το δικαίωμα, όλα αυτά. Και συνήθως κατηγορούν τον εαυτό τους. Ή όταν, ας πούμε, ένα ζώο έχει φεύγει από κάποια αρρώστια, την οποία δεν την είχαν πάρει χαμπάρι, γιατί όπως ξέρουμε τα ζώα δεν μιλάνε πολύ συχνά, δεν δείχνουν τον πόνο τους, όπως και στη δική σου περίπτωση δεν είχες καταλάβει τίποτα και ξαφνικά, ας πούμε, κατηγορούν τον εαυτό τους, θα έπρεπε να είχα δει και αυτό το σημάδι κτλ. Αυτό τι γίνεται? Επειδή εμείς οι άνθρωποι έχουμε την ανάγκη να τα εξηγούμε όλα, αυτό που είπες πριν ότι είναι άδικο. Είναι άδικο. Συμφωνώ μαζί σου ότι είναι άδικο. Πολλά πράγματα στη ζωή είναι άδικα και δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε. Γιατί δεν υπάρχει γιατί. Δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό το γιατί. Οπότε, επειδή εμείς οι άνθρωποι θέλουμε να τα εξηγούμε όλα, ενοχοποιούμε το πιο εύκολο που είμαστε εμείς. Είναι πολύ συχνό συναίσθημα η ενοχή στους ανθρώπους που χάνουν το ζώο τους. Και ανθρώπους, αλλά θα επικεντρωθούμε στα ζώα εδώ. Τώρα, γιατί νιώθουμε ενοχές? Γιατί, όπως είπες, είναι άδικο. Που είναι άδικο. Συμφωνώ, είναι άδικο, αλλά δεν υπάρχει απάντηση στο γιατί έγινε αυτό πολλές φορές στη ζωή. Και επειδή οι άνθρωποι θέλουμε να τα εξηγούμε όλα, βρίσκουμε το πιο εύκολο για μας να κατηγορήσουμε τον εαυτό μας. Να πούμε, δεν είδα αυτό το σημάδι που ήταν άρρωστο και πρέπει να το πάω νωρίτερα στο γιατρό. Έπρεπε να έχω κάνει εκείνο. Έπρεπε να έχω κάνει τ' άλλο. Άρα εγώ φταίω. Άρα γι' αυτό έγινε αυτό που έγινε. Οπότε κάπου βρίσκεις να ρίξεις το φταίξιμο. Και είναι άδικο ως προς εμάς τους ίδιους μετά, ως προς τον άνθρωπο που χάνει το ζώο του. Είναι πολύ άδικο, γιατί σε καμία περίπτωση δεν φταίει ο κηδεμόνας του ζώου. Ακόμα κι αν δεν είδε κάτι, μπορεί να συμβεί αυτό και σε έναν άνθρωπο που μπορεί να είναι άρρωστος και ο σύντροφός του ή ο γονιός του να μην παρατηρήσει κάτι. Είναι πολύ άδικο, γιατί η ενοχή αφορά πράγματα για τα οποία έχουμε φταίξει. Κατάλαβες, είμαι ένοχος γιατί έχω κάνει κάτι κακό, γιατί είχα πρόθεση να βλάψω κάποιον, να κάνω κάτι κακό. Κανένας κηδεμόνας ζώων δεν είχε πρόθεση να κάνει κακό στο ζώο του. Οπότε από αυτό και μόνο δεν είσαι ένοχος. Η πρόθεσή σου ήταν πάντα να το φροντίσεις και να το αγαπάς. Κάνουν ό,τι μπορούν. Κάνουν ό,τι μπορούν. Ό,τι περνάει από το χέρι σου και ό,τι βλέπεις το παρατηρείς. Τώρα, αν δεν το είδες, άνθρωπος είσαι που λέμε. Ναι. Στη δική μου την περίπτωση, οι ενοχές έχουν να κάνουν με το ότι τον ξεχνάω. Δηλαδή, αισθάνομαι ενοχές όταν είμαι καλά, όταν είμαι χαρούμενος. Εκεί έχω ενοχές. Ναι. Γιατί καλός ή κακός, και εγώ ευθανασία του έκανα του Ρίτσαρντ και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή μου την απόφαση. Και δεν μπορούσα να το προλάβω αυτό έτσι κι αλλιώς, γιατί έτσι όπως έγινε. Θες να μου πεις λίγο πώς έγινε?
τον Ρίτσαρντ τον φρόντιζα πάρα πολύ, τον πρόσεχα, του έκανα και φυσιοθεραπεία, φυσικοθεραπεία και ασκήσεις και γυμναστική και για την ηλικία του 11,5 χρόνων ήταν πολύ καλά διατηρημένος και αδύνατος και καλή μυϊκή ανάπτυξη και κάποια στιγμή του κάνω το κλασικό που του κάνω κάθε 6 μήνες έναν υπέρηχο και εξετάσεις αίματος. Όλα καλά, πεντακάθαρος. Ναι. Μετά από 2 εβδομάδες μετά, αρχίζει και μου κουράζεται πολύ δυσανάλογα με τις βόλτες που πηγαίναμε ή με την αλλαγή της θερμοκρασίας, γιατί είχε αρχίσει να πιάνει και ζέστη. Και λέω κάτι δεν μου πάει καλά. Μου λένε όλοι έλα μωρέ, είναι η θερμοκρασία, δεν είναι τίποτα. Αλλά δεν μου άρεσε. Και μετά από 2 εβδομάδες του ξανακάνω υπέρηχο, μέσα σε 2 εβδομάδες. Και ήταν γεμάτος καρκίνο. Είχε επηρεαστεί η καρδιά του, είχε αιμορραγία στο στομάχι. Και εκεί που πήγα εγώ, λέω άντε το πολύ να έχει κάποιο θέμα στην καρδιά που να εμφανίστηκε τώρα, να του δώσουμε κάνα χάπι, να το ρυθμίσουμε οτιδήποτε. Μου έλεγε ο υπερηχολόγος ότι με κοίταγε, μου λέει καλά, λέει τρώει αυτό το ζώο. Γιατί πώς, λέει. Και εκεί που εγώ ήμουνα όλα καλά, ξαφνικά βρίσκομαι απέναντι σε ένα ζώο που είναι έτοιμο θάνατο. Και δεν είχε και αυτή την εικόνα. Έδειχνε μια κούραση και ο μπαγάσας σαν να το άκουσε κι αυτός. Και από το απόγευμα και μετά σταμάτησε και να τρώει. Αλήθεια, Και ήταν πολύ σοκαριστικό αυτό. Ναι. Έως τραυματικό θα έλεγα. Και δεν ήξερα τι να κάνω. Έπρεπε να αποφασίσω σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα την πορεία που θα ακολουθήσουμε. Θα πάω για κάποια προσπάθεια να τον θεραπεύσουμε, να παίρνει κάποια εγχείρηση, να τον κοιμήσω, να μην υποφέρει. Και προτίμησα να λάβω υπόψη μου το πώς αισθάνεται ο Ρίτσαρντ, ξέροντας ότι δεν θέλει καθόλου κτηνιάτρους, φοβάται πάρα πολύ. Τώρα να τον αφήσω εγώ σε ένα κτηνιατρίο, να του κάνουν επέμβαση για την πιθανότητα τη μικρή να πάει καλά, να αφαιρεθεί κάποιος όγκος και μετά να ζήσει άλλον 1 μήνα και να τον έχω ταλαιπωρήσει. Το πιθανότερο ήταν ότι θα πήγαινε στο χειρουργείο γιατί είχε και πρόβλημα με την καρδιά. Οπότε λέω ας τον έχω μαζί μου, ας φέρω κόσμο που τους αγαπάει στο σπίτι, να τον χαιρετήσουμε. Του βάλαμε μουσική σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Ήρθε η Μέρη και ο Μάνος, άνθρωποι που παρόλο που ήταν άρρωστος και δεν σηκωνόταν, μόλις τους είδε σηκώθηκε όρθιος και πήγε και τους έκανε χαρές. Και αισθάνθηκα πολύ όμορφα με αυτό. Και όπως που ήταν και τον χαϊδεύαμε και τον είχαμε αγκαλιά, του κάναμε την ηρεμιστική ένεση, να κοιμηθεί, να χαλαρώσει και μετά να του βάλουμε το φάρμακο. Και έφυγε έτσι ήσυχα και ήρεμα. Αλλά όλο αυτό εμένα μου προκάλεσε πολύ έντονο θυμό. Πρώτα απ' όλα έπαθε σοκ. Αυτό που λες, μέσα σε μια μέρα δηλαδή, άλλαξαν όλα. Δεν ήσουν καθόλου προετοιμασμένος. Έχει σημασία και το πώς γίνεται αυτό. Αυτό θέλει χρόνο και δώσε χρόνο και χώρο. Φαντάζομαι είναι αλλιώς να ξέρεις ότι υπάρχει μια αρρώστια και να προετοιμάζεις σιγά σιγά. Σίγουρα είναι αλλιώς, βέβαια ο πόνος είναι ο ίδιος μετά. Αλλά εδώ έχεις να διαχειριστείς και το σοκ. Ότι δεν είσαι καθόλου προετοιμασμένος. Ξαφνικά συμβαίνει κάτι που σου φέρνει τα πάνω κάτω μέσα σε μια μέρα. Δηλαδή είσαι με το σκύλο σου τη μία μέρα ή με τη γάτα σου ή με το κατοικίδιό σου και την άλλη μέρα δεν υπάρχει. Και δεν σου έχει καν περάσει από το μυαλό ότι θα γίνει αυτό. Αυτό είναι σοκ. Είναι σοκ και τραύμα, όπως λες. Ο θυμός σου αφορά και αυτό, το γιατί που λες, γιατί είναι άδικο, τι έγινε, δεν ξέρω τι συμβαίνει ξαφνικά, ας πούμε. Και κάπως και φυσιολογικό είναι να νιώθεις θυμό. Και ενώ τα έκανες όλα σωστά, τον φρόντιζες, έκανες εξετάσεις του, τον πρόσεχες. Και εγώ θυμάμαι ότι θύμωνα, στεναχωριόμουν που μεγάλωνε. Δηλαδή τον έβλεπα να γίνεται λίγο πιο αργός, να δυσκολεύεται λίγο με τον καναπέ, να ανέβει, να βγει λίγο πιο αργά από το αυτοκίνητο και έλεγα αργά μου το. Θύμωνες με τα γερατιά, ας πούμε. Λέει, γιατί τώρα να τον βλέπω έτσι και να στεναχωριέμαι. Και ξαφνικά έρχεται αυτό και σου παίρνει και τα γερατιά και όλο αυτό που ήταν να ζήσετε. Και ενώ σκόπευα κάπως να τον φροντίσω, να τον προσέχω όσο περισσότερο μπορώ, δεν έχω τώρα που να δώσω αυτή την φροντίδα. Και μου έχει αφήσει ένα μεγάλο κενό. Ναι, βέβαια. Τώρα, όπως λες, ο πρώτος καιρός, γιατί είναι πρόσφατο. Πόσος καιρός είναι? 1 μήνας τώρα. Είναι πολύ πρόσφατο και είναι και το σοκ. Θα χρειαστεί χρόνος γι' αυτό. Δεν υπάρχει κάποια συνταγή και ο κάθε άνθρωπος το βιώνει με το δικό του τρόπο.
Επίσης λένε, ας πούμε, μπορεί να έχεις ακούσει και εσύ για τα στάδια του πένθους που έχουν διατυπωθεί παλιότερα από μια Ελβετή ψυχίατρο, την Ελίζαμπεθ Κιούμπλερ-Ρος. Υπάρχουν αυτά τα στάδια του πένθους, αλλά δεν σημαίνει ότι ούτε ο κάθε άνθρωπος τα βιώνει με τον ίδιο τρόπο, ούτε με την ίδια χρονική σειρά. Έτσι, μπορεί να βιώσεις θυμό και μετά να βιώσεις ανακούφιση και μετά να αναστραφεί αυτό και μετά το πένθος δεν είναι γραμμικό. Αυτό θέλω να σου πω. Δεν είναι γραμμικό. Μπορεί κάποια στιγμή, μία μέρα να νιώθεις καλύτερα και μετά από 2 μέρες να σου έρθει και να σε χτυπήσει κατά κούτελα από κάποιο trigger μες στη μέρα σου. Όλα αυτά είναι φυσιολογικά μες στη διεργασία. Το σημαντικότερο για μένα είναι να μην καταπιέζει κάποιος την έκφρασή του. Θα επανέλθουμε σε αυτό μετά, γιατί είναι ενδιαφέρον κομμάτι. Το πόσο η κοινωνία μας επιτρέπει να εκφράσουμε τον πόνο μας. Και όσον αφορά την ευθανασία, υπάρχουν πολλοί που, αυτό που είπες πριν, κάποιοι άνθρωποι που ξέρουν ότι θα πεθάνει το ζώο τους γιατί είναι άρρωστο και εκεί είναι και ένας δύσκολος ρόλος, ο ρόλος του φροντιστή, που μπορεί να κρατήσει καιρό και είναι πάνω από το ζώο και ξενυχτάνε και κάνουν και ξέρουν ότι θα έρθει κάποια στιγμή. Και μου έχει τύχει να με ρωτάνε πώς θα ξέρω ότι είναι η ώρα αυτή. Πότε πρέπει να πάρω αυτή την απόφαση. Και λέω σε όλους, και όντως ισχύει, γιατί μιλάω και μαζί τους μετά, ότι εσύ που είσαι ο κηδεμόνας θα ξέρεις όταν είναι η ώρα, θα το καταλάβεις. Θα το καταλάβεις πότε είναι η ώρα. Και όντως ισχύει αυτό. Έρχεται μία μέρα που λένε εντάξει, είναι η ώρα. Γιατί δεν θέλουν, βλέπουν την ταλαιπωρία, κατάλαβες. Μόλις αρχίζει η ταλαιπωρία, γιατί περισσότεροι δεν θέλουν να ταλαιπωρηθεί πολύ το ζώο, μόλις αρχίζει η ταλαιπωρία λένε εντάξει, είναι η ώρα τώρα. Υπάρχουν άνθρωποι που για το δικό τους το κομμάτι, για τη δική τους την ανάγκη να έχουν περισσότερο το ζώο τους, το αφήνουν και... να ταλαιπωρηθεί, ναι, γιατί δεν μπορούν να το αποχωριστούν. Εγώ δεν έχει τύχει να συνομιλήσω με κάποιον άνθρωπο που να το κάνει αυτό. Φαντάζομαι ότι θα υπάρχουν. Εκεί καλό είναι, εντάξει, και οι κτηνίατροι έχουν ένα πολύ δύσκολο ρόλο. Είναι άλλη κατηγορία που χρειάζεται, κατά τη γνώμη μου, μια ψυχολογική υποστήριξη. Και χρειάζεται να ξέρουν και κάποια πράγματα για το πώς να στηρίξουν, γιατί δεν έχουν μόνο το ζώο, που το ζώο είναι ο πελάτης τους, έτσι. Το δέσιμο είναι με το ζώο. Έχουν να στηρίξουν και τον κηδεμόνα, οπότε εκεί θα μπορούσε ένας κτηνίατρος να κάπως σε αυτόν τον άνθρωπο να του πει ότι ξέρεις, δεν είναι καλό αυτό που συμβαίνει τώρα. Το ζώο υποφέρει, καλό είναι, ας πούμε, να κοιμηθεί. Άλλο κομμάτι αυτό. Και οι κτηνίατροι, αν θυμάμαι καλά, είναι ένα από τα επαγγέλματα με τα μεγαλύτερα ποσοστά αυτοκτονίας. Ισχύει αυτό. Φαντάζομαι λόγω τέτοιων συνεχών καταστάσεων. Ισχύει, γιατί φαντάσου να είσαι σε ένα επάγγελμα που σχεδόν κάθε μέρα πρέπει να κάνεις ευθανασίες στους πελάτες σου, που μπορεί να τους έχεις χρόνια, να έχεις δεθεί και εσύ με τα ζώα, να τα έχεις φροντίσει, τα έχεις παρακολουθήσει και να πρέπει να το περνάς και αυτό και να μην το... Δεν ξέρω, μεταξύ τους ίσως οι άνθρωποι βρίσκουν έτσι να τα συζητάνε, ας πούμε, ένας με τον άλλον. Αλλά στο εξωτερικό υπάρχουν και πολύ οργανωμένοι φορείς από κτηνιατρικούς συλλόγους που έχουν να κάνουν με την ψυχολογική υποστήριξη των επαγγελματιών. Ανοιχτές γραμμές που μπορούν να πάρουν τηλέφωνο και να πούμε πώς αισθάνονται. Όπως πολύ οργανωμένο είναι και το θέμα της υποστήριξης για την απώλεια κατοικιδίου. Πάνω σε αυτό, ας επιστρέψουμε. Πόσο ανοιχτή είναι η κοινωνία μας στο πένθος ενός ζώου? Μιλάμε τώρα για τη δική μας εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Θα έλεγα έτσι και έτσι. Από τη δική μου εμπειρία που έχω αρχίσει και ασχολούμαι με αυτό περίπου 2 χρόνια και είμαι στον 3ο τώρα, υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό, κυρίως πιο νέων ανθρώπων, που το θεωρούν σημαντικό και θεωρούν ότι είναι σοβαρό, και ένα εξίσου μεγάλο μέρος, ίσως μεγαλύτερο, που θα σου πούνε έλα μωρέ πώς κάνεις έτσι, έλα σκύλος ήτανε, γάτα ήτανε, εντάξει θα περάσει, θα πάρεις άλλο. Αυτό τώρα σε πόσο σύγκρουση φέρνει κάποιον άνθρωπο μέσα του, που από τη μία έχει τον πόνο του, το βάρος του, το πένθος του, και από την άλλη έχει μια κοινωνία που τον κάνει να πιστεύει ότι δεν είναι φυσιολογικό αυτό που αισθάνεται. Και πόσο επηρεάζει αυτό και τη διαδικασία του πένθους? Τη δυσκολεύει αυτή τη διεργασία και το προχώρημα. Γι' αυτό και οι άνθρωποι που ζητάνε την υποστήριξη και έρχονται στο γραφείο για αυτό το λόγο, πολύ συχνά συζητάμε αυτό το θέμα, το πώς το αντιμετωπίζει το περιβάλλον τους. Και ένα από τα πράγματα που τους λέω είναι ότι αυτή την περίοδο καλό είναι να βρίσκεσαι με ανθρώπους που καταλαβαίνουν. Δεν σημαίνει ότι θα σταματήσεις να έχεις στη ζωή σου αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα, αλλά δεν χρειάζεται να βρίσκεσαι όταν εσύ νιώθεις αυτό τον πόνο αυτή τη στιγμή με ανθρώπους που θα στο μειώσουν αυτό και θα σου πούνε «Α, έλα μωρέ» και τα λοιπά. Για δικούς τους λόγους, δεν κάνω από κακία, είτε από άγνοια, είτε από το ότι δεν αντέχουν.
Είναι και αυτό. Δεν αντέχουν να σε βλέπουν εσένα, ας πούμε, να στεναχωριέσαι και να πονάς και σου λέει έλα εντάξει. Στεναχωριούνται για σένα και προσπαθούν να μειώσουν το... Ναι. Και σου λέει δεν ξέρουν τι να πούνε. Και πολύ συχνά δεν χρειάζεται να πεις κάτι σε αυτά. Αυτό λέω. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Απλά να είσαι εκεί. Ναι. Ή μπορείς να πεις ότι δεν μπορώ να φανταστώ πώς νιώθεις, αλλά μάλλον θα πρέπει να είναι πολύ δύσκολο. Μπορώ να κάνω κάτι. Ή ξέρω εγώ, θες να κάνουμε απλά παρέα. Ή μήπως δεν θες να κάνουμε και παρέα. Μήπως δεν θες να. Ό,τι χρειάζεσαι. Ο κάθε άνθρωπος το διαχειρίζεται ξεχωριστά. Γελάω τώρα γιατί θυμήθηκα έναν κύριο που μας έβλεπε πάντα στον ημιτό και έλεγε τι καλό σκυλί ο Ρίτσαρντ και πού είναι ο Ρίτσαρντ και από τότε που έμαθε ότι έφυγε, στην προσπάθειά του να μου μιλήσει κάπως, να με βλέπει κάθε φορά και μου λέει «Άρα, Αλέξανδρε, τώρα μόνος και έρημος». Το λέει όπως λες, με καλοσύνη. Ποιο είναι το χειρότερο πράγμα συνήθως που έχεις ακούσει να λένε σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν? Το ένα, το κλασικό, είναι το «έλα μωρέ ζώο είναι». Τι άλλες περιπτώσεις έχεις ακούσει? Είσαι υπερβολικός, υπερβολική, θα πάρεις άλλο. Λες και είναι patch, ξέρεις, θα το βάλουμε πάνω να περάσει. Το αντικαταστήσουμε. Χάλασε το αυτοκίνητο, θα πάρω άλλο. Χάλασε ο σύντροφός μου, ας πούμε, θα πάρω άλλο. Κάπως έτσι είναι. Αυτά είναι τα πιο. Ότι πώς κάνεις έτσι, είσαι υπερβολικός, τι θα γίνει, πότε θα σου περάσει, πόσο θα τραβήξει αυτό, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Συνήθως, ποια μοτίβα παρατηρείς, ποιους τρόπους αντιμετώπισης βλέπεις από κάποιον κηδεμόνα που έχει χάσει το ζώο του? Είπαμε μερικά. Μπορεί να είναι η απομόνωση, μπορεί να είναι το να είναι με κόσμο, να αισθάνεται... Με ανθρώπους που αισθάνεται καλά μαζί. Ναι. Τι άλλο μπορεί να είναι το να μνημονεύεις το ζώο ή να κάνεις κάποιο τελετουργικό. Ποιες είναι οι... Τα τελετουργικά βοηθάνε και γι' αυτό και υπάρχουν και για τους ανθρώπους. Οι τελετουργίες γύρω από την κηδεία γι' αυτό έχουν δημιουργηθεί και από τους αρχαίους πολιτισμούς, γιατί χρειάζεται με κάποιο τρόπο να μνημονεύσεις και να τιμήσεις. Γι' αυτό βοηθάει σε ένα κλείσιμο. Βοηθάει στη συνειδητοποίηση. Στη συνειδητοποίηση, στο κλείσιμο, που λέμε βάζουμε μια τελεία σε αυτό και μετά αρχίζει η διεργασία. Παίρνει χρόνο, δεν τελειώνει εκείνη τη στιγμή, αλλά βοηθάει. Οπότε λέμε και κάποια πράγματα με τους ανθρώπους για το πώς μπορούν να το κάνουν αυτό, αν δεν το έχουν κάνει ήδη. Οι περισσότεροι έχουν κάνει είτε κηδεία είτε καύση στο ζώο τους. Εγώ, ας πούμε, για καύση. Οκ, ναι. Μπορεί κάποιοι να θελήσουν να κάνουν κάτι με τις τάχτες, να φυτέψουν μια γλάστρα, ένα δεντράκι και να βάλουν τις τάχτες του. Κάτι άλλο που γίνεται είναι ότι επειδή τον πρώτο καιρό όλοι οι άνθρωποι σκέφτονται τις τελευταίες μέρες ή τις τελευταίες ώρες. Αυτό είναι που έρχεται πιο πολύ στο μέλλον. Σκέφτονται τα δυσάρεστα δηλαδή. Αυτά θυμούνται. Τις τελευταίες στιγμές ή όταν υπέφερε το ζώο και αυτά και τους έρχονται συνέχεια αυτό στο μυαλό και στεναχωριούνται πολύ, κλαίνε, ξέρεις, όλο αυτό το πράγμα. Οπότε, ας πούμε, ένα ωραίο που μπορεί κάποιος να κάνει είναι, επειδή οι καλές στιγμές με το ζώο του είναι πολύ περισσότερες από τις κακές αυτές τις τελευταίες μέρες, να μνημονεύει τις καλές και αστείες στιγμές, γιατί τα ζώα έχουν και αυτό να μας κάνουν να γελάμε πολλές φορές με αυτά που κάνουν, και έτσι μπορούν να γράφουν σε χαρτάκια μικρά τέτοιες στιγμές, όποτε θυμούνται κάποια, να τα βάζουν σε ένα κουτάκι και όποτε τους έρχεται αυτό το, ξέρεις, που τους χτυπάει, σκέφτονται την τελευταία μέρα και κλαίνε και αυτά, τραβάνε ένα χαρτάκι από εκεί και βλέπουν την καλή στιγμή και ξέρεις τι γίνεται εκείνη την ώρα, να... Ήδη τώρα όσο το λες, φέρνω εικόνες του Ρίτσαρντ που έκανε έτσι χαζομάρες, που ήταν χαριτωμένες, που παίζαμε. Εγώ τον έλεγα πάντα Μπουνταλά. Και αμέσως μου είναι σαν να ήρθε. Εδώ ήταν η θλίψη τώρα για όλα αυτά που λέγαμε και σκεφτόμουν για εγώ τις τελευταίες εικόνες. Και ήρθε και το έδιωξε. Ωραίο ήταν. Ήδη δούλεψε γρήγορα. Χαίρομαι, ναι. Είναι ωραίο αυτό, να θυμόμαστε τις καλές στιγμές που είναι πολύ παραπάνω από τις κακές. Αυτό πόσο καιρό παίρνει τώρα να σταματήσεις να σκέφτεσαι τις τελευταίες μέρες? Θα τις σκέφτεσαι, απλά δεν θα τις σκέφτεσαι με τον ίδιο πόνο. Μαλακώνει. Δεν θα ξεχάσεις. Και εγώ, ας πούμε, δεν έχω ξεχάσει παρόλο που έχουν περάσει άπειρα χρόνια τη στιγμή που πήγα την πρώτη μου γάτα για ευθανασία. Δεν το έχω ξεχάσει. Ποτέ δεν θα το ξεχάσω. Αλλά δεν το σκέφτομαι πια με πόνο. Και έχω και φοβερή ενοχή, γιατί τότε ήμουν μικρή και δεν ξέραμε τόσο πολλά πράγματα για τα ζώα όπως τώρα. Και τώρα δεν θα άφηνα σε καμία περίπτωση μόνο του το ζώο εκείνη τη στιγμή και το άφησα με τον πατέρα μου, γιατί εγώ δεν άντεχα. Και μετά το σκεφτόμουν για χρόνια και λέγα «Αχ, δεν ήμουν κοντά της και δεν αυτό, την άφησα, την παράτησα», ξέρεις. Θα ήθελες να τη συνοδεύσεις? Ναι, θα ήθελα.
Αν και, εντάξει, μπορεί για εκείνη, δεν ξέρω αν θα είχε διαφορά, μπορεί και να είχε, αλλά πιο πολύ δικό μας είναι αυτό. Ότι θέλουμε να νιώθουμε ότι είμαστε εκεί δίπλα. Ναι, εγώ αυτό ήθελα να κάνω με τον Ρίτσαρντ. Δεν ήθελα να τον αφήσω να είναι μόνος του. Σε αυτό το... Βέβαια, ναι. Και ένας από τους λόγους που τον πήγα για καύση ήταν, αυτό τώρα είναι σίγουρα στο μυαλό μου, ότι εγώ είχα σκεφτεί να τον βάλω κάπου στον ημιτό, σε κάποιο μέρος που καθόμασταν, να σκάψω εκεί και να τον βάλω εκεί. Ναι. Αλλά μετά λέω το βράδυ θα είναι μόνος του. Αυτός δεν θέλει να είναι μόνος του. Σωστά. Ναι. Δικό σου, ναι. Δικό μου, ξεκάθαρα, ναι. Και αφού δεν του άρεσε να λείπω, ας πούμε, και στη μητέρα μου που τον άφηνα, που για να έχει παρέα όταν είχα δουλειά ή οτιδήποτε, πάλι όταν με έβλεπε, παινόταν ότι ήθελε να είναι μαζί μου. Οπότε λέω, ας τον έχω μαζί μου έστω και έτσι, στο μυαλό μου, για να αισθάνομαι εγώ πιο... Ναι, πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι αυτή την περίοδο αυτά που τους κάνουν να αισθάνονται καλύτερα. Ό,τι και να είναι αυτό. Να τον έχω μαζί μου, να, ξέρω εγώ, μαζέψω το βράδυ μια φορά τους φίλους μου που τον αγαπούσαν, όπως λες, και τον ξέρανε, και να πιούμε ένα κρασί και να πούμε τι θυμόμαστε και να έτσι ευχάριστα πράγματα και να κλάψουμε και μαζί και οτιδήποτε. Δηλαδή, ό,τι είναι αυτό που είναι καλύτερο για σένα. Να μην πιέζεσαι έξτρα. Τώρα στα διαβάσματα που έκανα, συνάντησα και το να προσπαθείς το να συνεχίσεις τη σχέση σου με το κατοικιδιό σου, με το να του γράφεις γράμματα, με το... Αυτό πώς δουλεύει. Γραφή είναι ένας τρόπος έκφρασης και κυρίως για ανθρώπους που δυσκολεύονται με τα λόγια ή που δεν υπάρχει και τόσο το υποστηρικτικό περιβάλλον ώστε να το εκφράσουν αυτό με έναν τρόπο. Βοηθάει. Πρέπει να εκφραστεί αυτό που νιώθεις. Γι' αυτό λέμε, γράψου το ένα γράμμα. Πώς νιώθεις. Ναι, να το βγάλεις. Νιώθω έτσι, μου λείπεις, ξέρω εγώ, δεν κοιτάω το πιατάκι σου και όλα αυτά. Άλλο αυτό. Ναι, με τα πράγματα. Είναι και αυτό. Δεν έχω κουνήσει τίποτα. Εντάξει. Στο σπίτι. Ναι. Κάτι ανέφερες πριν και για την καθημερινότητα. Εμένα μου φαίνεται, από τότε που έφυγε ο Ρίτσαρντ, πολύ δύσκολο να κάνω τη ρουτίνα, τα απλά πράγματα. Το να φάω, το να κάνω γυμναστική, το να δουλέψω. Μου φαίνεται τεράστιο βάρος. Πώς μπορεί κάποιος να βοηθηθεί σε σχέση με αυτό? Γιατί είναι πράγματα που τα κάνεις μαζί του. Ναι, άμα κάνεις τα πάντα μαζί του. Ναι. Κοίταξε, ας πούμε, αν μιλάμε για σκύλους που έχουν και συγκεκριμένη ρουτίνα με τις βόλτες τους. Έτσι, μπορεί να περνάγατε από κατά συγκεκριμένο δρόμο που πηγαίνατε ή συγκεκριμένες ώρες. Αυτό μπορείς εκείνες τις ώρες να βάλεις επίτηδες κάτι άλλο. Κατάλαβες. Εκεί θα σου έρθουν όμως οι τύψεις και ενοχές μετά, ότι πας να τον... Οι τύψεις και ενοχές δεν αφορούν αυτό. Αφορούν αυτό που είπες πριν, ότι φοβάσαι πως τον ξεχάσεις. Δεν θα τον ξεχάσεις ποτέ. Και το ξέρεις αυτό. Και να σκέφτεσαι ότι εκείνος θα ήθελε πάρα πολύ να είσαι καλά. Δηλαδή, οι στιγμές που εσύ μέσα στη μέρα σου θα είσαι χαρούμενος και θα σε πιάσουν οι ενοχές, εκείνος θα χαιρόταν πολύ που είσαι χαρούμενος. Πώς μπορούμε να το ξέρουμε αυτό? Είμαι σίγουρη, γιατί σε αγαπούσε. Δεν χαιρότανε πολύ να είσαι καλά. Αυτό που λέγαμε πριν, ότι όταν δεν είμαστε καλά, εμείς το καταλαβαίνουν και εκείνα. Ναι, τώρα που το λες. Με κάποιες τέτοιες σκέψεις, νομίζω, βοηθιόμαστε. Τι θα μου έλεγε, μπορείς να σκεφτείς. Τι θα μου έλεγε τώρα που εγώ αισθάνομαι ενοχές επειδή χάρηκα, τι θα έλεγε άραγε, αν μπορούσε να μιλήσει. Οπότε μπορώ στο γράμμα να γράψω και απάντηση. Βεβαίως, ό,τι θες. Εκείνος, ότι... Θα σου λέγε τι πιστεύεις. Πες ότι περνάς μια ωραία στιγμή, πας δεν ξέρω κάπου ωραία και περνάς ωραία και λες μετά. Νιώθω ενοχές. Τι σημαίνει ότι δεν στεναχωριέμαι τώρα, ότι τον ξεχνάω. Τι θα σου λέγε εκείνος, άμα το άκουγε αυτό και άμα μπορούσε να μιλήσει. Τι θα σου λέγε. Ας βλακίες, τώρα και βάλε μου τίποτα να φάω. Άντε, ας τις βλακίες, θα σου λέγε. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι εμένα με βοήθησε πάρα πολύ το να πηγαίνω στα σημεία που, ας πούμε, η πρωινή μας βόλτα στον ημιτό, με τις φίλες του τις αλεπουδίτσες, που καθόμασταν, περπατάγαμε μαζί, ξεκουραζόμασταν μαζί, μας κάνανε παρέα. Την πρώτη μέρα που ήμουν χωρίς τον Ρίτσαρντ, κυριολεκτικά έτρεχα να φτάσω πάνω στο κομμάτι που καθόμαστε. Και όταν πήγα εκεί ήταν σαν να ηρέμησε. Σαν να μην είχε φύγει, ήταν μαζί μου. Και από τότε κάθε πρωί εγώ συνεχίζω το πρόγραμμα. Πάω πάνω, οι αλεπούδες συνεχίζουν να έρχονται, κάθονται μαζί μας. Και είναι ίσως η μόνη στιγμή της ημέρας, ειδικά στις αρχές, που δεν μου έλειπε. Πολύ ωραίο αυτό. Με είχε βοηθήσει πάρα πολύ αυτό. Είδες, αυτό είναι ότι ο κάθε άνθρωπος το αντιμετωπίζει διαφορετικά. Κάποιος τους βοηθάει, αυτό πως εσένα, κάποιοι δεν αντέχουν να κάνουν το ίδιο. Αυτό μου λέγανε, πώς αντέχεις να πηγαίνεις εκεί,
που πηγαίνανε με τον Ρίτσαρντ. Υπάρχουν άνθρωποι, ας πούμε, εγώ το έκανα πολύ. Τώρα δεν ξέρω εσύ που έρχονται για αυτό το θέμα, που έχουν ξεκινήσει και επενθούν το σκύλο τους πολύ πριν φύγει. Εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά και δεν ξέρω, ανησυχώ από τη μία ότι έχει πάει πολύ πέρα από κάποιο βάρος μέσα στην ημέρα, τη δυσκολία που είπα για να κάνω τα κλάσ. Εγώ περίμενα ότι δεν θα μπορώ να περπατήσω, να σου πω την αλήθεια. Και επειδή αυτό δεν έχει συμβεί, αγχώνομαι μη μου σκάσει αργότερα. Από την άλλη, επειδή όμως τον πενθούσα από τότε που έκλεισε τα 10, δηλαδή πηγαίναμε βόλτα, τον κοίταγα και έκλαιγα. Ήμασταν στο αυτοκίνητο, τον κοίταγα από τον καθρέφτη, γιατί ήταν στο πισωκάθισμα που ακουμπούσε το κεφαλάκι του και κοίταγε έξω και έκλαιγα. Ή τον έβλεπα στο σπίτι να κοιμάται και έλεγα πω ρε γάμο, το πόσα χρόνια θα τον έχω ακόμα. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ξεκινήσει τη διαδικασία του πένθους νωρίτερα και βοηθάει αυτό. Κοίτα, αυτό δεν είναι ακριβώς διαδικασία πένθους που λες. Αυτό είναι μια ανησυχία που έχουν όλοι οι άνθρωποι που έχουν ζώα, επειδή το προσδόκιμο επιβίωσης των ζώων είναι μικρότερο από το δικό μας και ξέρουμε ότι θα το βιώσουμε αυτό. Οι πιθανότητες είναι μεγάλες να το βιώσουμε. Οπότε, όταν ένα ζώο μεγαλώνει, όλοι οι άνθρωποι τα σκέφτονται αυτά. Λένε, αχ, πόσο ακόμα και αν πάθει κάτι, μη μου το λες, μου το λες. Και από φίλους τώρα, έτσι, όχι ανθρώπους που έρχονται στο γραφείο. Δεν θέλω να το σκέφτομαι, δεν θέλω να το σκέφτομαι. Είναι αυτός ο φόβος του τι θα συμβεί τότε και πώς θα είναι η ζωή μου μετά, όταν έχω μάθει να είμαι με αυτό το πλάσμα συνέχεια. Υπάρχει και ένας όρος που λέγεται προκαταβολικό πένθος. Αυτό αφορά τους φροντιστές που λέγαμε πριν. Όταν υπάρχει μια ασθένεια που ξέρουμε ότι η κατάληξη θα είναι να φύγει το ζώο, οι άνθρωποι βιώνουν προκαταβολικό πένθος εκεί. Δηλαδή, όσο το φροντίζουν, επειδή ξέρουν ότι θα καταλήξει εκεί, το πενθούν από πριν. Αυτό κάπως βοηθάει, προετοιμάζει. Είναι αναπόφευκτο. Βοηθάει με το ότι, ας πούμε, εκφράζεται με έναν τρόπο και μπορεί να κάνεις και κάποια πράγματα κατά τη διάρκεια αυτής της πορείας. Δηλαδή, να δίνεις περισσότερο σημασία στις μικρές στιγμές. Δηλαδή, το λέμε στους ανθρώπους που είναι φροντιστές και είναι στην αναμονή αυτού του. Περνά όσο περισσότερο χρόνο μπορείς μαζί του. Κάνε πράγματα μαζί του. Να κάνεις cherish, που λένε και στο χωριό μου, αυτές τις στιγμές. Γιατί ξέρεις ότι αυτό θα έρθει αργά ή γρήγορα. Να μαζέψεις αναμνήσεις, να γεμίσεις. Βοηθάει σε αυτές τις περιπτώσεις να υπάρχει ήδη άλλο ζώο στο σπίτι. Είναι πιο ομαλή η μετάβαση, γιατί έχεις κάτι να ασχοληθείς. Δεν άλλαξε εντελώς όλη σου η ύπαρξη. Έχεις ένα ζώο που χρειάζεται ακόμα, εξακολουθεί να θέλει φροντίδα. Ας πούμε, όταν έκανα μια ζήτηση με τον Νεκτάριο, που έχει περάσει πάρα πολλές απώλειες, μου είχε πει αυτό ότι έχω τα άλλα ζώα. Πρέπει να φροντίσω, δεν μπορώ να σταματήσω. Αυτό βοηθάει κάπως. Βοηθάει, πιστεύω, σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά και πάλι είναι πολύ προσωπικό. Κατάλαβες, ο καθένας το βιώνει με έναν τρόπο πολύ προσωπικό. Σίγουρα καλείσαι να είσαι εκεί και για ένα άλλο πλάσμα. Δηλαδή, είναι πιο δύσκολο να μείνεις μέρες στο κρεβάτι και να κλαις, όταν έχεις και ένα σκύλο να βγάλεις έξω, μια γάτα να την ταΐσεις και να την περάσεις χρόνο μαζί της. Αλλά, ναι, ίσως βοηθάει, ίσως και όχι. Ίσως να σου δημιουργεί μεγαλύτερο πρόβλημα όταν είσαι και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, να έχεις και μια ευθύνη παραπάνω. Μπορεί. Σε περιπτώσεις, ας πούμε, που χάνεται εκεί η λειτουργικότητα στην καθημερινότητα, αυτό όμως δεν αφορά μόνο, θεωρώ, και από την άποψη ως επαγγελματίας εννοώ τώρα, ψυχολόγος, δεν θεωρώ ότι αφορά μόνο την απώλεια του κατοικιδίου όταν περνάμε σε κλινικό στάδιο μετά. Έτσι. Είναι και άλλα πράγματα εκεί που μπορεί να... Αν καταλαβαίνω καλά, αυτό που μου λες είναι ότι μέσα από την απώλεια πυροδοτούνται ίσως παλιότερα τραύματα, καταστάσεις που έρχονται στην επιφάνεια. Με οποιαδήποτε απώλεια στη ζωή μας πυροδοτούνται παλιότερες απώλειες. Δεν σημαίνει όμως ότι επειδή θα πυροδοτηθούν αυτές τις απώλειες θα χάσουμε τη λειτουργικότητά μας και θα πέσουμε, ας πούμε, σε κλινική κατάθλιψη. Εάν σε κάποιον άνθρωπο συμβεί αυτό, δεν είναι μόνο ότι έχασε το ζώο του. Δηλαδή υπάρχει, θέλω να πω, μια ψυχοπαθολογία, μια κλινική κατάσταση από κάτω που υποβόσκει και το κάνει τόσο δυσβάσταχτο αυτό. Οπότε εκεί πρέπει να δούμε άλλα πράγματα. Πότε κάποιος πρέπει να ζητήσει βοήθεια? Κάποιος πρέπει να ζητήσει βοήθεια όταν το αισθάνεται. Οι άνθρωποι που έρχονται στο γραφείο και θέλουν να μιλήσουν για την απώλεια του κατοικιδίου τους, δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να ανταποκριθούν στην καθημερινότητά τους, αλλά χρειάζονται ένα χώρο να το εκφράσουν αυτό. Να ακουστούν χωρίς να υπάρχει αυτή η κριτική. Τι είναι αυτό που λες, υπερβολικός, και αυτά που λέγαμε πριν. Πολλές φορές έχουν έρθει άνθρωποι για μία φορά, μόνο και μόνο για να το μοιραστούν, να πούνε τι έγινε, πώς νιώθουνε. Και δεν έχουν ξανάρθει, γιατί αυτό θέλανε. Και κάπως ηρεμούνε
με αυτό. Τώρα, όταν μιλάμε για μια κατάσταση που υπάρχει ψυχοπαθολογία και πρέπει να γίνουν άλλες προσεγγίσεις, αυτό θα το διακρίνει ένας επαγγελματίας. Αλλά ένας άνθρωπος που είναι σε αυτή την κατάσταση έχει την ικανότητα να το καταλάβει ή έχει βουλιάξει τόσο πολύ που... Συνήθως έχει την ικανότητα να το καταλάβει, γιατί σταματάει να είναι λειτουργικός. Οπότε θα ζητήσει βοήθεια γι' αυτό. Μπορεί να είναι η αφορμή αυτό, ότι έχασα το σκύλο μου, ας πούμε, αλλά εκεί θα φανεί ότι υπάρχει και κάτι άλλο που πρέπει να δούμε. Οπότε έρχονται το γραφείο σου να κάνουν μια συνεδρία, να ανακουφιστούν. Είδα ότι κάνεις και ζωοθεραπεία. Αυτό βοηθάει η παρουσία ενός άλλου ζώου. Εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και οι αλεπούδες πάνω, αλλά και ό,τι σκυλί συναντάω. Τα βλέπω πια με περισσότερη αγάπη. Ναι. Βοηθάει η παρουσία άλλου ζώου από την εμπειρία σου. Εμένα η ζωοθεραπεία, η εκπαίδευσή μου στη ζωοθεραπεία ήταν και η αφορμή που έκανα και αυτή την υπηρεσία για την απώλεια κατοικιδίου. Γιατί εκπαιδεύτηκα στο Ελληνικό Ινστιτούτο Ζωοθεραπείας που συνεργάζεται με το Γαλλικό Ινστιτούτο. Πήγαμε στη Γαλλία σε μια φάρμα με ζώα. Τέλος πάντων, κάναμε πολύ ωραία πράγματα εκεί. Και μέσα από τα διαβάσματά μου κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, έπεσα πάνω στο τι γίνεται όσον αφορά την απώλεια κατοικιδίου σε άλλες χώρες. Και στη Γαλλία και σε άλλες χώρες. Και σκέφτηκα έτσι ότι ωραία θα ήταν να υπήρχε και εδώ αυτό και να ενταχθεί και ο γάτος Μοζέν, που εγώ δουλεύω με γάτες, είμαι γατάνθρωπος, πάντα ήμουνα. Αγαπάω όλα τα ζώα και τα σκυλιά πολύ και ήθελα να βρω ένα τρόπο, επειδή αγαπάω τα ζώα, πώς μπορεί το ζώο να ενταχθεί στην θεραπευτική διαδικασία. Και κομμάτι της τελικής μου εργασίας που έκανα για να πάρω την πιστοποίηση αφορούσε και το πένθος από απώλεια κατοικιδίου και πώς μπορεί να λειτουργήσει η παρουσία ενός ζώου μέσα σε αυτό. Έχω δει ότι βοηθάει πολύ, λειτουργεί επουλωτικά και καθησυχαστικά για κάποιους ανθρώπους. Μου έχει πει άνθρωπος ότι υπάρχει εδώ ο γάτος και παίρνω τη δόση μου, σε εισαγωγικά, ότι ακόμα δεν είμαι έτοιμη να έχω ένα άλλο ζώο, αλλά μια φορά την εβδομάδα που θα δω τον Ζεν και θα τον γαϊδέψω και αυτά, είναι πολύ ok για μένα. Φυσικά το ρωτάς αυτό, αν ο άνθρωπος θέλει να είναι το ζώο μέσα και πρέπει να είναι δεκτικός και να το χρειάζεται και να νομίζει ότι θα του είναι ok. Και ναι, πιστεύω ότι βοηθάει. Οπότε κυρίως από την εμπειρία σου είναι ως επιτοπλίστων ένα βοήθημα. Ναι, είναι ένα βοήθημα. Με βάση τα που είπαμε και προηγουμένως, ανάλογα και τον άνθρωπο, είναι το πότε θα έρθει η ώρα να υιοθετήσει ένα άλλο ζωάκι, να φροντίσει ένα άλλο ζωάκι ή να μην ξανά. Υπάρχουν και οι δύο επιλογές. Και σε αυτό δεν υπάρχει δεν υπάρχει κανόνας δηλαδή. Πότε να πάρω, πότε να πάρω, πότε. Και αυτό θα το νιώσει ο ίδιος ο άνθρωπος. Αυτό που λέω εγώ και άμα το διακρίνω κιόλας λέω ότι ίσως δεν είναι κατάλληλη στιγμή ακόμα, είναι ότι όταν ο άνθρωπος νιώθει ότι θέλει να αντικαταστήσει αυτό το ζώο που έφυγε. Δεν είναι αντικατάσταση, δεν αντικαθίσταται. Και δεν είναι δίκαιο και για το καινούργιο του ζώο. Για κανέναν. Ούτε για το ζώο που έφυγε. Ούτε για τον ίδιο τον άνθρωπο, ούτε για το καινούριο ζώο. Δεν είναι αντικατάσταση. Όταν φτάσει στο σημείο να μην το σκέφτεσαι έτσι, ότι θα είναι ένα άλλο ζώο, μια άλλη σχέση. Και ο Ρίτσαρντ ήταν αυτός που ήταν η αγάπη μου γι' αυτόν. Δεν αλλάζει, είναι αυτό. Εκεί μπορείς να σκεφτείς να πάρεις ένα άλλο ζώο. Μοιάζει λίγο τώρα, μου έρχεται στο μυαλό στις σχέσεις όταν χωρίζουν κάποιοι άνθρωποι που αμέσως περνάνε στην επόμενη για να καλύψουν αυτό το κενό. Ναι, κάπως έτσι γίνεται και συνήθως δεν πάνε καλά αυτές οι σχέσεις. Καλό είναι να σκέφτεσαι ότι δεν το κάνεις για να αντικαταστήσεις. Είναι μια καινούρια σχέση αυτή. Άλλη. Σκέφτομαι τώρα, όταν έφυγε με τον Ρίτσαρντ, πηγαίναμε σαν σκύλος θεραπείας που ήταν, πηγαίναμε στο χαμόγελο του παιδιού. Και δουλεύαμε με παιδάκια, ήταν έτσι μια ωραία στιγμή της εβδομάδας κάθε φορά. Όταν έφυγε ο Ρίτσαρντ, κάτσαμε με τους ψυχολόγους και τους κοινωνικούς λειτουργούς να συζητήσουμε πώς θα το πούμε στα παιδιά. Πώς υπάρχει σωστός τρόπος. Δηλαδή αυτό που κάναμε εμείς ήταν ότι μαζέψαμε τα παιδιά, τους είπαμε την αλήθεια, ο Ρίτσαρντ πέθανε. Μπορούμε να κάτσουμε εδώ αν θέλετε, τους είπαμε πώς πέθανε. Ότι αρρώστησε βαριά, τον βοηθήσαμε να φύγει και τους ζητήσαμε αν θέλουν κάπως να εκφραστούν μέσω κάποιας ζωγραφιάς, να φτιάξουν κάτι. Και εδώ τώρα μου έρχεται μια ανάμνηση, ένα κοριτσάκι που δυσκολεύεται λίγο γενικά να εκφραστεί και την έχουμε λίγο στο νου μας γιατί είναι λίγο απότομη, ατσούμπαλη να το πω, με τα ζώα, πιάνει, τα αγκαλιάζει, τα απονάει, τα πιέζει και
φοβόμαστε μην αμυνθεί κάποιο ζώο απέναντί της. Αυτή ήταν που είχε και την πιο έντονη αντίδραση. Δηλαδή με το που είπαμε τι έγινε, λέει εγώ δεν θέλω να κάτσω, φεύγω. Και έφυγε η κοπάνισε και την πόρτα. Υπάρχει κάποιος σωστός τρόπος? Ο σωστός τρόπος είναι αυτός που κάνατε, να τους πούμε την αλήθεια. Να μην το κρύψουμε, να μην το ωραιοποιήσουμε. Όχι, ανάλογα και με το αναπτυξιακό στάδιο του παιδιού, πώς μπορεί ας πούμε αυτό να το κατανοήσει, το λέμε με τον κατάλληλο τρόπο, αλλά λέμε ότι το ζώο πέθανε. Αν είναι πολύ μικρό σε προσχολική ηλικία, τι θα πούμε, πήγε στον ουρανό, μπορεί να έγινε αστεράκι, ξέρεις, δεν θα τον ξαναδούμε. Τα λέμε όλα αυτά, γιατί τα παιδιά καταλαβαίνουν τα πάντα. Άμα τους κρύψεις πράγματα και το ανακαλύψουν αργότερα, αισθάνονται και ότι δεν μπορούν να εμπιστευτούν, ξέρεις, δεν βοηθάει. Κλονίζεται η εμπιστοσύνη τους απέναντι. Μας βλέπουν, μας αισθάνονται. Βέβαια, άμα βλέπουν, ας πούμε, πολλοί γονείς ρωτάνε, μου έρχεται να κλαίω, γιατί και οι γονείς σε μια οικογένεια μπορεί να χάσουν το ζώο και οι γονείς θα στεναχωρηθούν εξίσου και τα παιδιά και να μην κλαίω μπροστά στο παιδί μου. Όχι, να κλαις. Είναι οκ. Να του εξηγήσεις όμως γιατί κλαις. Ότι και εμένα μου λείπει, στεναχωριέμαι, τον είχαμε τόσα χρόνια, ξέρεις, γι' αυτό κλαίω. Και αυτό φαντάζομαι θα τα προετοιμάσει και για την μετέπειτα ενήλικη ζωή τους, όταν θα έρχονται το πώς θα αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση, στο πώς θα αντιμετωπίζουν τις απώλειες στο μέλλον. Τους προετοιμάζει βέβαια. Είναι μια πρώτη επαφή συνήθως, οι οικογένειες που έχουν κατοικίδιο, για τα παιδιά είναι η πρώτη τους επαφή με το θάνατο όταν φεύγει το κατοικίδιο. Οπότε είναι πολύ σημαντικό και το πώς θα το πλαισιώσουν οι γονείς και το πόσο χώρο θα αφήσουν στο παιδί να εκφραστεί και το πώς θα είναι μπροστά του, αν και οι ίδιοι θα εκφράζουν τον πόνο τους, όλα αυτά. Έχουν έρθει σε ένα γονείς με τα παιδιά Έχει έρθει ζευγάρι που έχει χάσει το σκύλο, έχει χάσει και σκύλο και γάτο σε μικρό χρονικό διάστημα και το παιδί ήταν 3 χρονών, 4, κάτι τέτοιο. Αυτό πάλι που το ένα ζώο καταλαβαίνει την απώλεια του άλλου. Ναι, υπάρχει και αυτό. Τα ζώα, τα συγκεκριμένα, ας πούμε, το δεύτερο ζώο χάθηκε από ατύχημα. Δεν ήταν επειδή αρρώστησε. Το πρώτο αρρώστησε, αν θυμάμαι καλά. Αλλά όταν υπάρχουν 2 ζώα και το ένα φεύγει, το άλλο καταλαβαίνει. Οπότε και εκεί. Το ξέρω. Όταν ήμουνα με τον Ρίτσαρντ και έμενα με ένα άλλο σκυλάκι, όταν πέθανε αυτό το σκυλάκι και το θάψαμε, όταν γύρισα σπίτι, ήρθε ο Ρίτσαρντ χαρούμενος όπως έρχεται πάντα να με υποδεχτεί και με το που πλησιάζει, παγώνει, με κοιτάει και πάει και κρύβεται. Είναι απίστευτο το πόσο ενσυναίσθηση έχουν και πόσο εμείς τα υποτιμούμε και τα συναισθήματά τους και τις ανάγκες τους. Άνιμα. Από πού εμπνεύστηκες αυτό το όνομα? Έχει να κάνει, ας πούμε, με την ψυχή, έχει να κάνει με τη... Πώς... Ναι. Αυτή είναι η ονομασία της υπηρεσίας που προσφέρει, σωστά? Ναι. Έχει να κάνει με την ψυχή, που είναι στα λατινικά η λέξη ψυχή άνιμα, και το animal, που είναι το ζώο. Το πρώτο συνθετικό. Πώς μου είπες ότι ξεκίνησες αυτό όταν ήσουν στη ζωοθεραπεία και είδες ότι υπάρχει ένα κενό στην Ελλάδα και ήθελες να βοηθήσεις. Έχει παίξει ρόλο και το πένθος που είχες για το δικό σου το γατάκι? Όχι, γιατί αυτό το πένθος έγινε σε μικρή ηλικία. Έχουν περάσει πολλά χρόνια, γιατί εγώ έκανα πολλά χρόνια να ξανά έχω ζώα μετά από αυτό και λόγω συνθηκών, αλλά και για πολλά χρόνια δεν ήθελα γιατί μου ήταν τραυματικό. Έχει παίξει ρόλο η αγάπη μου για τα ζώα. Έπαιξε ρόλο η γάτα που έχω τώρα. Έχω 2 γάτες, τη Μίου και το Ζεν. Ο Ζεν είναι ο γάτος που έρχεται στο γραφείο μια φορά την εβδομάδα. Με τη Μίου που ήρθε πριν το Ζεν, ξαναένιωσα όλο αυτό που τι σημαίνει να έχεις ένα κατοικίδιο και τι σημαίνει ένα ζώο στη ζωή σου. Και μετά ήθελα να το φέρω και στη δουλειά μου και έψαξα έτσι να δω που μπορώ να το κάνω αυτό καλά και ήρθα σε επαφή με το Γαλλικό Ινστιτούτο Ζωοθεραπείας. Οπότε είναι όλα αυτά μαζί. Είναι η αγάπη μου για τα ζώα και η ανάγκη που είδα ότι υπάρχει για τους ανθρώπους που χάνουν το ζώο τους να το εκφράσουν αυτό και να έχουν ένα χώρο, να ξέρουν ότι υπάρχει ένας χώρος που μπορούν να το ακουμπήσουν αυτό με έναν τρόπο. Μπορεί ήθελες να φροντίσεις και τους ανθρώπους μέσα από αυτό? Αυτό κάνω με τη δουλειά μου. Φροντιστές συνεχόμενοι. Άσχετα με το θέμα μας. Πάντα την είχα αυτή την απορία. Αυτό εσύ και γενικά η ψυχική υγεία οι επαγγελματίες, πώς διαχειρίζεστε όλο αυτό το βάρος, τον πόνο που ακούτε? Ας πούμε, είπαμε πριν για τους κτηνίατρους ότι είναι πολύ ψυχοφθόρο αυτό.
Εσείς πώς το αντιμετωπίζετε? Γιατί τώρα να έρχομαι εγώ να σου πω μετά από μια ώρα να έχεις έναν άλλο να σου πει πάλι κάτι αντίστοιχο. Εγώ φαντάζομαι ότι θα γυρνήσω στο σπίτι Ιράκος. Δηλαδή, αν πάω σε 2-3 ραντεβού και έχουμε θέματα με το σκύλο συμπεριφοράς έντονα, πάω σπίτι και είμαι εξαντλημένος. Όλα τα πράγματα, το ξέρεις και εσύ από τη δουλειά σου και όλοι οι άνθρωποι, χρειάζονται εμπειρία. Όσο περισσότερη εμπειρία έχεις στο χώρο σου, τόσο περισσότερο τα αντιμετωπίζεις και πιο ψύχραιμα. Συνηθίζεις σε εισαγωγικά, γιατί πάντα θα επηρεαστείς από κάτι πολύ δύσκολο που θα ακούσεις. Γι' αυτό και κάνεις και αυτό το επάγγελμα. Αν δεν επηρεαστείς κιόλας και δεν νιώσεις, δεν μπορείς να είσαι και σε αυτή τη θέση. Αλλά πρέπει ο ίδιος ο επαγγελματίας ψυχικής υγείας να έχει κάνει ψυχοθεραπεία και να κάνει. Επίσης, βοηθάει πολύ η λεγόμενη εποπτεία που το λέμε εμείς, που συζητάμε με άλλους επαγγελματίες περιπτώσεις που ίσως μας δυσκολεύουν, οπότε μοιραζόμαστε και ακούμε και γνώμες και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και που ξεκαθαρίζετε και που αγγίζουν τα δικά σας, που μπερδεύουν. Ναι. Και αυτό γίνεται και με την ψυχοθεραπεία και με την εποπτεία, αυτό που σου είπα. Οπότε έχουμε εργαλεία να το διαχειριστούμε. Για η εμπειρία βοηθάει. Σκέφτομαι πως ήμουν όταν πρώτο ξεκίνησα, πολύ περισσότερο επηρεαζόμουν από καταστάσεις από ό,τι τώρα. Και γι' αυτό μου είπες και για τους κτηνιάτρους ότι στο εξωτερικό υπάρχουν γραμμές υποστήριξης. Είδαμε ότι η απώλεια ενός ζώου, το συναισθηματικό δέσιμο που έχουμε με το ζώο, είναι πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσουμε. Και τις περισσότερες φορές είναι ο πόνος το ίδιο με έναν άνθρωπο. Έχεις εμπειρία, σου έχουν έρθει άνθρωποι που ο σκύλος είχε μεγαλύτερο ρόλο στη ζωή τους από αυτού του κατοικιδίου, δηλαδή αναφέρομαι σε σκύλους βοήθειας που βοηθούν και στην καθημερινότητα και στη ρουτίνα του ανθρώπου. Αυτό είναι, φαντάζομαι, πιο δύσκολο να το διαχειριστεί κάποιος. Δεν έχει τύχει σε μένα να έρθει κάποιος άνθρωπος που είχε σκύλο βοήθειας και να τον χάσει, αλλά σίγουρα είναι πιο δύσκολο γιατί πέρα από ένα κατοικίδιο που είναι ένα ζώο συντροφιάς, έχει και άλλους ρόλους εκεί. Δηλαδή ο άνθρωπος πέρα από αυτό το δέσιμο αισθάνεται και ότι τον έχει ανάγκη για κάποια πράγματα και γίνεται πιο δύσκολο αυτό, βέβαια. Δυσκολεύει πολύ την διαδικασία και φαντάζομαι κάπως θα πρέπει και να αντικατασταθεί αυτό. Νομίζω ότι οι διάφοροι φορείς που παρέχουν σκύλους βοήθειας το φροντίζουν αυτό με έναν τρόπο αντικατάστασης. Καλό θα ήταν. Αλλά και ο άνθρωπος βέβαια θα πρέπει να το πενθήσει και το ζώο που έχασε. Αυτό σκέφτομαι. Πώς θα το μπορέσει να το διαχειριστεί, δηλαδή το να του έρθει ένα ζώο ενώ ακόμα δεν έχει προλάβει να... Αυτό που συζητάγαμε πριν. Ναι. Κοίταξε, θα πρέπει να έχει μια βοήθεια εκεί και μια ψυχολογική υποστήριξη για να εκφράσει αυτό που του συμβαίνει, αλλά το δεύτερο ζώο θα πρέπει να έρθει σε κάποιες περιπτώσεις, είναι ανάγκη να έρθει για τη λειτουργικότητα του ανθρώπου, δηλαδή στην καθημερινότητά του. Οπότε και εκείνος θα το θεωρήσει απαραίτητο να έρθει αυτό το ζώο. Εκεί θα πρέπει να διαχωρίσει αυτό το ζώο από αυτό που υπήρξε. Και να δώσει χώρο να δημιουργηθεί καινούρια σχέση. Είναι δύσκολο, βέβαια, πολύ δύσκολο αυτό. Θα ήταν καλό να υπάρχει μια υποστήριξη ψυχολογική σε αυτούς τους ανθρώπους. Ενδεχομένως και οι φορείς που παρέχουν αυτά τα σκυλιά να έχουν και αυτή την υπηρεσία. Ναι, μπορεί να τους φροντίζουν με έναν τρόπο. Τατιάνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ σήμερα για αυτή τη συζήτηση. Κι εγώ, σε ευχαριστώ. Εμένα με βοήθησε πολύ. Έχω κρατήσει αυτό το κομμάτι με το να όταν είμαι χάλια να σκέφτομαι αστείες στιγμές. Αστείες, ωραίες, ξέρεις όλα αυτά. Θα το κάνω. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και χαίρομαι πολύ που κάναμε αυτή την κουβέντα και σε ευχαριστώ και για το μοίρασμα, για το Ρίτσαρντ. Εγώ. Και νομίζω είναι καλό να μάθει ο κόσμος ότι είναι ok να εκφράζουμε τον πόνο μας για τα ζώα μας χωρίς ενοχές. Αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό μήνυμα. Ήταν άλλο ένα επεισόδιο του It's a Dog Friendly Podcast. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε subscribe και τα λέμε στα επόμενα επεισόδια.